ούτε γυναίκα να μπορεί να την πάρει. Αρχοντιά πάνε να πάρουν νύφη με 402 όργανα και 1000 συμπεθέρους. Η νύφη στα μεταξωτά, γαμπρός στα κατηφένια. Σκαρίκια κύρα πεθερά, σκαρίκια συμπεθέρα. Έβγα να δεις τη νύφη σου, την ακριβή του γιού σου. Καλώς είναι το γιώκα μου, καλή γυναίκα φέρνει. Μάνα μου δώσ' της τα παρακλείδια. Αύριο της δίνω τα κλειδιά, αύριο τα παρακλείδια. Και στην καρδιά της μπήκανε 42 μαχαίρια. Μάγειρα που μαγείρεψες πολλά φαγιά του γάμου. Μαγείρεψε και της νύχης μου 3 φυτιών κεφάλια, του αστριτσιού και της οχιάς και της μονομερίδας.